Το 1973, την Άνοιξη, πάνε δύο καράβια πειρατικά με τον ηθοποιό Πίτερ Σέλερς. Πώς δουλεύουν άλλοι και τι λέμε εμείς, μόνο λόγια και ξυπνάδες. Με τον Πίτερ Σέλερς και αράζουνε απόξω από την Κυρίνια. Και με κάτι βάρκες και λοιπά κάνουνε αναρριχήσεις, οι πειρατές αναρριχήσεις στο φρούριο της Κυρίνιας, να ανέβουν απάνω. Πάνε συνεχεία στο 5 μίλια εκεί που έγινε η απόβαση. Προετοιμασίες. Εκεί πάνε, ουράνουν, κάνουν κλπ. Και βοηθούν και οι Κύπροι, τους κουβαλάνε ξυλία, δίθεν πράγματα κλπ. Νομίζω ότι φέρνουν και χρήμα εκεί. Το αποτέλεσμα αυτό το έργο δεν εκδόθηκε, τελειώνω κύριε. Αυτό με πιέζεις. Αυτό το έργο δεν εκδόθηκε ποτέ, δεν έγινε ποτέ, δεν παρουσιάστηκε ποτέ. Και τι αποδεικνύεται τώρα, ότι η κομπάρση σχεδόν στο σύνολό της ήταν Τούρκοι αξιωματικοί.